τη δεύτερη εβδομάδα που βγαίναμε, ας το πούμε έτσι, τρίτη εκεί, μου έδωσε το κλειδί του σπιτιού του. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Λέω, πολύ γρήγορες κινήσεις. Όταν λοιπόν μου έκανε πρόταση γάμου, δεν το είχα κουβεντιάσει όμως κι εγώ ποτέ, ότι καλά πώς και μου έδωσε το κλειδί κτλ. Όταν μου έκανε πρόταση γάμου, μου λέει, όταν σου έδωσα, μου λέει στις 3 εβδομάδες το κλειδί του σπιτιού, ήθελα να σου πω από εκείνη τη στιγμή, είναι και δικό σου σπίτι, αγάπη μου, αλλά φοβήθηκα ότι θα μου παρεξηγήσεις και στο λέω 6 μήνες μετά. Δηλαδή, ακόμα στο λέω και συγκινούμε. Συγκινείς, αλλά την έκανες αυτή την κατηνιά. Δηλαδή, όταν ήξερες ότι έλειπε, να πας με το κλειδί να ανοίγεις και να κοιτάς να δεις μπας και υπάρχουν τίποτα ίχνη. Πες αλήθεια, έχω κάνει τις κατηνιές μου, ναι. Το έκανες αυτό. Έχω κάνει. Άνοιξε, έχω πετάξει κάτι φορμάκια για κέικ. Α, έχεις πετάξει. Λέω, εγώ κέικ δεν φτιάχνω. Ναι. Ποιος φτιάχνει. Αυτά δώστα, λέω. Ναι. Εντάξει, ήξερα ότι προφανώς δεν ήταν μοναστήρι το σπίτι. Ναι, τίποτα, κανένα βρακάκι παλιό που να έχει ξεμείνει. Κανένα κομπινεζόν, πώς το λένε. Όχι, καμία, είχε γίνει μια καλή εκαθάριση. Αλλά προφανώς δεν κοίταξε κανείς τα ντουλάπια της κουζίνας. Όταν πήγες στο σπίτι αυτό, ήθιστε και αυτό που θα πω καμιά φορά στην κατηνιά τη γυναικεία. Το στρώμα που είχε, το πέταξες. Δεν τρέπεσαι μόνο. Το πέταξες, ναι ή όχι. Το έκαψα. Το έκαψες.